Το 1675 οι επιστήμονες βρέθηκαν αντιμέτωποι με ένα βασικό αλλά ενιγματικό ερώτημα. Τι ακριβώς κάνει ένα υγρό να έχει όξινες ιδιότητες? Ο Γάλλος χημικός Νίκολας Λεμερί δημοσίευσε το «Μάθημα χημίας», ένα έργο με τεράστια επιρροή για την εποχή του, στο οποίο προσπάθησε να εξηγήσει τη μικροσκοπική πραγματικότητα αυτών των ουσιών. Ο Λεμερί διατύπωσε μια αυστηρά μηχανική υπόθεση. Ισχυρίστηκε ότι τα όξινα υγρά περιέχουν μικροσκοπικά αιχμιαία σωματίδια, σαν μικροσκοπικές βελόνες ή λεπίδες. Σύμφωνα με τη λογική του, αυτές οι φυσικές αιχμές ήταν που προκαλούσαν την αίσθηση του τσουξίματος στη γλώσσα. Όσο πιο λεπτές ήταν οι αιχμές, τόσο καλύτερα μπορούσαν να εισχωρήσουν στους σπόρους των σωμάτων με τα οποία έρχονταν σε επαφή. Ωστόσο, η σύγχρονη χημεία παρέχει μια διαφορετική εξήγηση. Η οξύτητα μιας ουσίας δεν καθορίζεται από γεωμετρικά σχήματα ή την ύπαρξη μικροσκοπικών αιχμών. Αυτή η αλλαγή στην επιστημονική σκέψη μετατόπισε τη έρευνα μακριά από την υποθετική γεωμετρία και προς την παρατήρηση του τρόπου με τον οποίο τα οξέα μετασχηματίζουν την ύλη γύρω τους. Ας εξετάσουμε ένα λεμόνι, ένα μπουκάλι ξύδι και ένα φιαλίδιο υδροχλωρικού οξέως. Μακροσκοπικά φαίνονται εντελώς διαφορετικά και προέρχονται από διαφορετικές πηγές. Ωστόσο, όταν διαλυθούν στο νερό, τα υδατικά τους διαλύματα μοιράζονται ένα συγκεκριμένο πανομοιότυπο προφίλ συμπεριφοράς. Για να κατανοήσουμε τι κάνει ένα υγρό όξινο, πρέπει να εξετάσουμε τις 4 συγκεκριμένες αλληλεπιδράσεις που συνθέτουν αυτό που οι χημικοί ονομάζουν όξινο χαρακτήρα. Η πρώτη και αρχαιότερη μέθοδος αναγνωρίσης ενός οξέως βασίζεται στη βιολογική αίσθηση της ανθρώπινης γεύσης. Πολλά φυσικά οργανικά οξέα είναι άμεσα αναγνωρίσιμα από την χαρακτηριστική τους ξινή γεύση. Αυτό συμβαίνει με το κιτρικό οξύ στο λεμόνι, το οξικό οξύ στο ξύδι και το γαλακτικό οξύ που βρίσκεται στο γιαούρτι. Ωστόσο, η χρήση της γεύσης ως εργαλείου περιορίζεται αυστηρά στις καθημερινές τροφές. Στο εργαστήριο συναντάμε ουσίες όπως το νητρικό, το θηικό και το υδροχλωρικό οξύ, οι οποίες απαιτούν διαφορετικά πρωτόκολλα ασφαλείας. Η δοκιμή αυτών των χημικών ουσιών με τη γεύση απαγορεύεται, καθώς οδηγεί σε σοβαρά και μη αναστρέψιμα χημικά εγκάβματα. Επειδή η βιολογία μας είναι ευάλωτη, η χημεία χρησιμοποιεί αντικειμενικούς, μη βιολογικούς αισθητήρες για την ασφαλή ταυτοποίηση αυτών των διαλυμάτων. Η ασφαλής εναλλακτική λύση στην ταυτοποίηση οξέων είναι η χρήση χημικών δικτών. Ένας δείκτης είναι μια ουσία που αντιδρά οπτικά στο περιβάλλον της, αλλάζοντας χρώμα όταν έρχεται σε επαφή με ένα οξύ. Μπορούμε να το παρατηρήσουμε προσθέτοντας λίγες σταγόνες από τον δείκτη μπλε της βρωμοθυμόλης σε ένα άγνωστο διάλειμμα. Εάν το διάλειμμα είναι όξινο, το χρώμα θα μετατοπιστεί αμέσως από το μπλε σε ένα διακριτό κίτρινο. Αυτή η χρωματική μεταβολή είναι σταθερή για όλα τα οξέα, παρέχοντας την πρώτη οπτική απόδειξη του όξινου χαρακτήρα τους. Στο εργαστήριο χρησιμοποιούνται τυποποιημένοι δείκτες όπως το βάμα του ηλιοτροπίου, η ηλιανθίνη και η φαινολοφθαλεΐνη. Παρόμοιες ουσίες υπάρχουν και στη φύση, όπως στο κόκκινο λάχανο, στο μαύρο τσάι και στα πέταλα ορισμένων λουλουδιών. Η ικανότητα ενός οξέως να μεταβάλει τις οπτικές ιδιότητες αυτών των ουσιών μας επιτρέπει να το ορίσουμε μέσω της χημικής του επίδρασης και όχι μέσω της αίσθησης που μας προκαλεί. Πέρα από τις χρωματικές αλλαγές, τα οξέα παρουσιάζουν συγκεκριμένη δραστικότητα όταν έρχονται σε επαφή με γεωλογικά υλικά. Εάν ρίξουμε ένα διάλειμμα οξέως πάνω σε κομμάτια μαρμάρου ή σε μαγειρική σόδα, θα παρατηρήσουμε την άμεση παραγωγή φυσαλίδων στην επιφάνεια του υλικού. Αυτή η αντίδραση συμβαίνει επειδή το οξύ διασπά τα ανθρακικά άλατα, την κατηγορία ενώσεων στην οποία ανήκουν το μάρμαρο και η σόδα. Το αέριο που απελευθερώνεται κατά τη διάρκεια αυτής της διαδικασίας είναι το διοξίδιο του άνθρακα. Αυτή η χημική συμπεριφορά περιγράφεται από την εξίσωση. Οξύ συν ανθρακικό άλας παράγει άλλα προϊόντα και διοξίδιο του άνθρακα. Ανεξάρτητα από το είδος του οξέως ή του ανθρακικού άλατος που συμμετέχει, η απελευθέρωση διοξιδίου του άνθρακα παραμένει μια σταθερή παράμετρος της αντίδρασης. Αυτή η συστηματική απελευθέρωση αερίου αποτελεί ένα ακόμη καθοριστικό γνώρισμα των όξινων διαλυμάτων. Η τελική δοκιμή για τον προσδιορισμό ενός οξέως αφορά την αλληλεπίδρασή του με τα μέταλλα. Εάν προσθέσουμε ρινίσματα ψευδαργύρου σε ένα δοκιμαστικό σωλήνα με αραιό υδροχλωρικό οξύ, θα παρατηρήσουμε και πάλι σχηματισμό φυσαλίδων, παρόμοιο με την αντίδραση των ανθρακικών αλάτων. Ωστόσο, η χημική ανάλυση δείχνει ότι το αέριο που παράγεται εδώ
είναι το υδρογόνο. Η γενική εξίσωση για αυτή τη διαδικασία είναι οξύ συν μέταλλο παράγει άλλα προϊόντα και αέριο υδρογόνο. Πρέπει όμως να σημειωθεί ότι αυτή η αντίδραση εξαρτάται από τη φύση του μετάλλου. Ο χαλκός, για παράδειγμα, δεν αντιδρά με αυτά τα διαλύματα. Η αντράνεια του χαλκού αναδεικνύει ότι οι αντιδράσεις αυτές διέπονται από συγκεκριμένους κανόνες χημικής δραστικότητας. Η παραγωγή υδρογόνου από συγκεκριμένα μέταλλα ολοκληρώνει το σύνολο των ιδιοτήτων που ορίζουν τη μακροσκοπική ταυτότητα ενός οξέως. Συνθέτοντας τα δεδομένα από αυτά τα πειράματα, μπορούμε πλέον να δούμε τη συνολική εικόνα. Ο συνδυασμός αυτών των 4 χαρακτηριστικών, γεύση, αλλαγή χρώματος στους δείκτες και παραγωγή διοξιδίου του άνθρακα και υδρογόνου, είναι αυτό που ονομάζουμε όξινο χαρακτήρα. Αυτό το σύνολο ιδιοτήτων παρέχει ένα συνεπές χημικό προφίλ που μας επιτρέπει να ταυτοποιούμε με ακρίβεια κάθε υδατικό διάλειμμα οξέως. Επιστρέφοντας στην υπόθεση του Λέμερη για τα αιχμηρά σωματίδια, γίνεται σαφές γιατί η προσέγγιση του ήταν ελλειπής. Το σχήμα ενός σωματιδίου δεν μπορεί να εξηγήσει γιατί ένα υγρό αλλάζει το χρώμα ενός δείκτη από μπλε σε κίτρινο. Ούτε μπορεί η γεωμετρία να δικαιολογήσει τη συστηματική παραγωγή συγκεκριμένων αερίων, όπως το διοξίδιο του άνθρακα ή το υδρογόνο. Η χημεία σημείωσε πρόοδο όταν η έρευνα επικεντρώθηκε στις μετρήσιμες αντιδράσεις και στους τρόπους με τους οποίους οι ουσίες αλληλεπιδρούν και μετασχηματίζονται στην πράξη. Αν σου άρεσε το βίντεο, άφησε ένα like, κάνε εγγραφή στο κανάλι και γράψε ένα σύντομο σχόλιο